Εγώ ξεκίνησα εδώ από το 2000, δηλαδή είμαι συνολικά 21 χρόνια. Από την ώρα που τελείωσα που πήρα την ειδικότητα της ιατροδικαστικής, ξεκίνησα να δουλεύω στην Αλεξανδρούπολη. Αρκετά χρόνια ήμουνα στο Υπουργείο Δικαιοσύνης ως ιατροδικαστής Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης. Την τελευταία δεκαετία έχω πάρει την έδρα της ιατροδικαστικής εδώ στην Αλεξανδρούπολη και βρίσκομαι πλέον στο Δημοτικό Πανεπιστήμιο Θράκης. Αλλά στην περιοχή του Εύρου γενικότερα βρίσκομαι τα τελευταία 21 χρόνια. Όλα αυτά τα χρόνια, από το 2000 μέχρι και σήμερα, μόνο από την ελληνική πλευρά έχω διαχειριστεί γύρω στα 550 περιστατικά. Μόνο από την ελληνική πλευρά. Και αυτό το λέω γιατί όπως ξέρετε τα σύνορα τα ελληνοτουρκικά τα χωρίζει, είναι ο ποταμός Εύρος. Ο μισός ποταμός ανήκει στην Ελλάδα, ο μισός ποταμός ανήκει στην Τουρκία. Όσοι νεκροί βρεθούν από την ελληνική όχθη έρχονται εδώ στο Πανεπιστήμιο. Όσοι νεκροί βρεθούν από την τουρκική όχθη απλά δεν γνωρίζουμε πού πάνε οι άνθρωποι αυτοί. Η πρώτη αιτία θανάτου ήταν και παραμένει ο πνιγμός όλα αυτά τα χρόνια. Μέχρι το 2008 η δεύτερη αιτία θανάτου ήταν οι νάρκες κατά προσωπικού. Άνθρωποι δηλαδή οι οποίοι προσπαθούσαν να περάσουν, μπαίναν μέσα σε ναρκοπαίδια και πεθαίνανε από έκρηξη ναρκών. Από το 2008 και μετά, όπου είναι και η αποναρκοθέτηση της περιοχής, δεν έχουμε πλέον θανάτους καταγεγραμμένους από νάρκες γιατί δεν υπάρχουν, αλλά η δεύτερη αιτία θανάτου πλέον είναι η υποθερμία. Άνθρωποι δηλαδή οι οποίοι πεθαίνουν από το κρύο. Και από εκεί και πέρα έχουμε μία αύξηση περιστατικών τα τελευταία χρόνια σε σχέση με τροχαία ατυχήματα ή με σιδηροδρομικά ατυχήματα. Κατά γενικό κανόνα, οι άνθρωποι αυτοί προσπαθούν να περάσουν με μία βάρκα μικρή. Συνήθως στη βάρκα είναι πολλά άτομα, 10-15 άτομα στη βάρκα. Οι λαθροδιακινητές δεν τους αφήνουν να έχουν προσωπικά αντικείμενα υπό την έννοια να έχουν βαλίτσες, να έχουν τσάντες πάνω τους. Οπότε οι άνθρωποι αυτοί φοράνε 3-4 παντελόνια, 4-5 μπλούζες και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα με το που αναποδογυρίσει η βάρκα μέσα στο ποτάμι κυριολεκτικά να πέσουν σαν βαρύδια μέσα στο νερό και να πνιγούν από αυτό. Εκτός αυτού βέβαια είναι το θέμα ότι περισσότεροι από αυτούς δεν γνωρίζουν κολύμπη. Είναι ο ποταμός δύσκολος υπό την έννοια ότι έχει δυνατά ρεύματα νερού. Ο βυθός είναι λασπώδες, οπότε κρατάει και το σώμα του ανθρώπου, το κρατάει κάτω στο βυθό του ποταμού. Και καταλαβαίνετε βέβαια ότι όταν οι άνθρωποι αυτοί περνάνε το βράδυ σε μια άγνωστη περιοχή, ο φόβος του αγνώστου, με το συνέστημα να μην τους βρει κάποιος, να μην τους πιάσει η αστυνομία, με την επικινδυνότητα που έχει το πέρασμα αυτό στην Ελλάδα, καταλαβαίνετε ότι αυτό συντελεί πολύ περισσότερο στο να προκληθεί πολύ ευκολότερα ένα ατύχημα και κατά συνέπεια να έχουμε και έναν αυξημένο αριθμό θανάτων από πνιγμό. Τώρα από εκεί και πέρα, άνθρωποι οι οποίοι καταφέρουν να περάσουν το ποτάμι πεθαίνουν από υποθερμία γιατί υπάρχουν δύο λόγοι για αυτό το πράγμα. Είτε για το λόγο ότι είναι μουσκεμένα τα ρούχα τους γιατί έχουν περάσει το νερό, έχουν περάσει το ποτάμι, προσπαθούν κάπου να ξεκουραστούν, δεν ανάβουν φωτιά με κίνδυνο να μην τους δουν η αστυνομία ή τους εντοπίσει η αστυνομία ή ο στρατός, και προσπαθώντας να στεγνώσουν τα ρούχα τους εκεί ή έστω και να ξεκουραστούν, και λόγω και της κούρασης που υπάρχει τους παίρνει απλά ο ύπνος τους ανθρώπους αυτούς και πεθαίνουν από υποθερμία. Θάνατο δηλαδή από το κρύο, από χαμηλές θερμοκρασίες. Κάτι παραπλήσιο συμβαίνει και με άτομα τα οποία προσπαθούν να περνάνε τα σύνορα της Ελλάδος, προσπαθούν να μπουν στην ενδοχώρα περνώντας από κάποια δύσβατα σημεία στον ορεινό όγκο του Εύρου και της Ροδόπης, όπου εκεί καταλαβαίνετε οι θερμοκρασίες είναι πολύ πιο χαμηλές, οπότε μπορούν πολύ πιο εύκολα να πεθάνουν από το κρύο. Το πρόβλημα που έχουμε με όλους αυτούς τους νεκρούς είναι το πρόβλημα της αναγνώρισης. Και είναι το πρόβλημα της αναγνώρισης γιατί ο ποταμός Εύρος κρατάει τους νεκρούς για μεγάλο χρονικό διάστημα. Δηλαδή δεν αναδύονται στην επιφάνεια του ποταμού οι νεκροί. Οπότε εκ των πραγμάτων δεν μπορούμε να βρούμε τους νεκρούς. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα όταν ανεβρίσκεται κάποιος νεκρός να έχει αλλοιωμένα τα χαρακτηριστικά του προσώπου, να μην μπορούμε να πάρουμε φωτογραφίες, να μην μπορούμε να βρούμε κάποια έγγραφα μέσα στο νεκρό, μέσα στα ρούχα του νεκρού λόγω του ότι έχουν διαλυθεί από το νερό.
Και το μόνο που μας βοηθάει είναι κάποια προσωπικά αντικείμενα. Και εκεί έχουμε αναπτύξει ένα ιδιαίτερο πρωτόκολλο που δουλεύουμε πάνω στα προσωπικά αντικείμενα και στην ταυτοποίηση των νεκρών. Όταν έχουμε κάποια προσωπικά αντικείμενα ή όταν έχουμε κάποιες πληροφορίες για τον νεκρό, απευθυνόμαστε βασικά στην ελληνική αστυνομία που πρέπει να απευθυνθούμε εκεί, που όλα γίνονται σε συνεργασία με την ελληνική αστυνομία, και εκεί μπαίνει και ο ρόλος του Διεθνούς Ερυθρού Σταυρού. Δηλαδή ποιος? Ένας συγγενής, ένας άνθρωπος ο οποίος μένει στο Αφγανιστάν, στο Πακιστάν ή σε κάποιες χώρες της Αφρικής, εκ των πραγμάτων δεν μπορεί να γνωρίζει πού είναι το εργαστήριο ιατροδικαστικής του Δημοκρατίου Πανεπιστημίου Θράκης στην Αλεξανδρούπολη. Γνωρίζει όμως πού είναι ο Διεθνής Ερυθρός Σταυρός ή αντίστοιχα η Ερυθρά Ημισέλληνος από την πλευρά των μουσουλμανικών κρατών. Δίνει κάποιες πληροφορίες ο άνθρωπος αυτός ότι υπάρχει ένας αναγνωούμενος στο Διεθνή Ερυθρό Σταυρό. Ο Διεθνής Ερυθρός Σταυρός παίρνει κάποια στοιχεία, τα στέλνει σε μένα. Εγώ από την πλευρά μου, αν έχω κάποια στοιχεία, τους τα δίνω και έχουμε μία πρώτη αντιπαραβολή στοιχείων, έτσι ώστε να έχουμε μία πρώτη ένδειξη αν υπάρχει κάποιο άτομο που να μοιάζει, έστω να μοιάζει με το άτομο το οποίο αναζητούνται. Πολλές φορές όταν έχω κάποια προσωπικά αντικείμενα του νεκρού, δηλαδή όταν έχω κάνει ένα δαχτυλίδι, έχω μία αλυσίδα ή έχω κάποιο χαρακτηριστικό προσωπικό αντικείμενο, το στέλνω σε φωτογραφία στον Διεθνή Ερυθρό Σταυρό, ερχόμενος αυτό σε επαφή με τους συγγενείς, στέλνει παράδειγμα το δαχτυλίδι που έχω βρει εγώ στο νεκρό, το στέλνει τη φωτογραφία σε συγγενικά πρόσωπα. Οι συγγενείς ξέρουν πάνω κάτω αν τυχόν το δαχτυλίδι αυτό ανήκει στον άνθρωπό τους. Οπότε αυτό για μένα αποτελεί μία πρώτη ένδειξη και είναι στην ουσία ο συνδετικός κρίκος για την ταυτοποίηση του νεκρού. Δηλαδή, αν ο συγγενής αναγνωρίσει το δαχτυλίδι, αυτομάτως εγώ, έχοντας ήδη πάρει DNA από τον νεκρό, διαμέσου του Ερυθρού Σταυρού, του Διεθνούς Ερυθρού Σταυρού, παίρνουμε και DNA από τα συγγενικά πρόσωπα, τα στέλνουμε τα δείγματα DNA στην βάση των δεδομένων που είναι η ελληνική αστυνομία και προχωράμε στην οριστική ταυτοποίηση του νεκρού. Δηλαδή θέλω να πω ότι υπάρχει σημαντική αλληλεπίδραση μεταξύ του εργαστηρίου ιατροδικαστικής και του Διεθνούς Ερυθρού Σταυρού. Λόγω του ότι ο ένας καλύπτει τον άλλον με κοινό γνώμονα να αναγνωρίσουμε τον νεκρό και να δώσουμε τον νεκρό στα συγγενικά τους πρόσωπα.